Γεια σου, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Από πού μας έρχεσαι? Από Βασιλεία, Ελβετία. Εκεί μένεις τώρα? Ναι, Τα παιδικά σου χρόνια όμως τα πέρασες στην Ελλάδα. ακριβώς. Έφαγα με την οικογένειά μου και με τον αδερφό μου στα 12 μου, το 2012. Μέχρι τα 12 πώς ήταν η ζωή σου εδώ στην Ελλάδα? Ήταν πολύ ωραία. Μεγάλωσα στην Αθήνα, σε ένα ζεστό περιβάλλον. Πήγα σε ένα σχολείο καλό και γενικά είχα πολλούς φίλους. Θυμάμαι πάρτι σχεδόν κάθε Σαββατοκύριακο και γενικά ήταν πολύ ωραία. Είχα με τον αθλητισμό είχα δεθεί πάρα πολύ. Δηλαδή, θυμάμαι από τα 6 μου, έκανα μπάσκετ, ποδόσφαιρο, βόλεϊ, handball, τένις και μετά έκανα από τα 8 μου μέχρι τα 12 μου κολύμβηση. Θυμάμαι πήγαινα κάθε Σαββατοκύριακο σε αγώνες και κάθε μέρα προπόνηση. 2 ώρες προπονήσεις και ναι. Όμως το καλοκαίρι του 2012 η οικογένειά μου και εγώ φύγαμε για Ελβετία, στη Βασιλεία. Πώς και προέκυψε αυτό και φύγατε? Βρήκε μάλλον μια δουλειά ο πατέρας μου και επειδή είχε σκάσει μέσα στην κρίση όλο αυτό, το 2012, κυρίως για εμάς, δηλαδή τον αδερφό μου και εμένα, φύγαμε. Η ζωή εκεί πώς ήταν όταν πήγατε η προσαρμογή? Ήταν πραγματικά, σου λέω, δύσκολη για μένα, επειδή είχα κάνει κάποιους φίλους στην Ελλάδα. Είχα βγάλει το δημοτικό εδώ και γενικά οι φίλοι, η γλώσσα κυρίως, έπρεπε να μάθω την καινούργια γλώσσα, τα γερμανικά. Και ναι, ήταν δύσκολη. Αλλά μέσω του αθλητισμού, επειδή ήμουν πολύ καλός σε ό,τι είχε μπάλα μέσα, δηλαδή ποδόσφαιρο, μπάσκετ, βόλεϊ, όλα αυτά, επειδή ήμουν τόσο καλός, κόλλησα εύκολα στα άλλα παιδιά, παρόλο που δεν μιλούσα τη γλώσσα. Όλοι θέλουμε ένα καλό παίχτη στην ομάδα μας. Ακριβώς. Ναι, αυτό. Και ναι, άρχισα πόλο, water polo, από τα 12 μου μέχρι τα 16 μου. Και ήμουν τόσο καλός σε αυτό, που στα 15 μου είχα ήδη γλάφει πρόσληψη. Με είχα ήδη πάρει στην εθνική ομάδα της Ελβετίας και είχα κάνει 2-3 προπονήσεις στα κλιμάκια της εθνικής ομάδας. Οπότε, φίλε, στα 16 μου τα είχα σχεδόν όλα. Ήξερα τη γλώσσα πάνω κάτω, ήμουν σε ένα καλό σχολείο. Είχα βρει φίλους με τον καιρό. Είχα φίλους, είχα κοπέλα. Μέχρι που το Μάιο του 2016 συνέβη κάτι απρόβλεπτο για μένα και για τους συντικούς μου. Έπαθα μια εγκεφαλική αιμορραγία στα 16 μου. AVM λέγεται στα αγγλικά.
Πώς να καταλάβετε, ήταν σαν μικρά ανεβρίσματα μαζί. Και χρειάστηκα 2 εγχειρήσεις. Χρειαζόμουν 2 εγχειρήσεις. Πριν πας εκεί, μου περιγράφεις λίγο, αν θέλεις, Ναι. εκείνο το περιστατικό, πώς έγινε, που έγινε. Ναι, οκ. Λοιπόν, στις 16 Μαΐου του 2016 πήγα, το θυμάμαι σαν χθες, ήταν Κυριακή, που ήταν αργία στην Ελβετία. Και πήγα νωρίς το πρωί στο γυμναστήριο, επειδή παράλληλα με το πόλο γυμναζόμουν κιόλας για να γίνω πιο μειώδης και να πάρω δύναμη. Και το ότι ήσουν Κυριακή πρωί στο γυμναστήριο δείχνει και πόσο μέσα στη γυμναστική ήσουν. Ναι. Και τέλος πάντων, πήγα σε μια άσκηση και έβαλα περισσότερο βάρος από ό,τι άντεχα τότε και έκανα 2-3 επαναλήψεις και μετά ένιωσα κάπως περίεργα. Δηλαδή, δεν είναι τόσο ατραχητικό όσο το σκέφτεστε, αλλά ένα πονοκέφαλο τον είχα. Μετά αποφάσισα να διακόψω την προπόνηση και να πάω στα αποδοτητήρια μέχρι όλη αυτή τη διαδρομή. Εγώ νόμιζα ότι, εντάξει, μια σαλάτα είναι, θα πας σπίτι σου και αύριο πάλι εδώ. Αλλά μέχρι που αναγκάστηκα να ανοίξω την πόρτα, τότε τα είδα όλα. Συγγνώμη, πόση ώρα συνέχισες από τη στιγμή που ένιωσες περίεργα τη γυμναστική? 2 με 3 λεπτά το περίπου, το πολύ. Αισθάνθηκες ότι κάτι δεν πάει καλά και Ναι, έπρεπε ναι, να ναι. σταματήσεις. Αλλά ως παιδί κι εγώ, νόμιζα ότι είναι απλά μια σαλάδα και θα φύγει. Okay. Ανοίγεις την πόρτα, μπαίνεις στα αποδυτήρια. Όχι, πριν ανοίξω την πόρτα, προσπάθησα να την ανοίξω με το δεξί μου χέρι, όπως τότε έκανα σε κάθε είδους πόρτα. Αλλά, φίλε, δεν δούλευε. Δηλαδή, δεν γινόταν. Πώς είναι όταν κοιμάσαι και μου βουλιάζει το χέρι σου, τέτοιο αίσθημα ήταν. Τότε, πραγματικά, ένιωσα πως κάτι πολύ άσχημο συμβαίνει. Άνοιξα με το αριστερό μου χέρι την πόρτα και έβλεπα στο καθρέφτη που είχε εκεί, στο γυμναστήριο, ότι περπατάω λίγο περίεργα. Δηλαδή, ότι το δεξί μου πόδι δεν ακολουθεί όπως το αριστερό. Δηλαδή, δεν πιάνεται κάπως όταν περπατούσα. Τότε είχα πραγματικά τρομοκρατηθεί. Γιατί σκέψου, 16 χρονών, δεν είχα τίποτα στη ζωή μου από αρρώστιες και τέτοια πράγματα. Ήμουν αθλητής. Και το θυμάμαι σαν σήμερα. Πήγα να ζητήσω βοήθεια από κάποιον που ήταν εκεί, στα αποδυτήρια. Να φωνάξω βοήθεια, καλέστε ασθενοφόρο ή κάτι τέτοιο.
και δεν μπορούσα. Ήταν σαν κάποιος να σου κρατάει το στόμα, γιατί οι λέξεις ήταν στο μυαλό μου, οι προτάσεις, αλλά δεν μπορούσα να τις... εξωτερικεύσεις. Ακριβώς. Και τότε τα έχασα προφανώς. Δηλαδή, είχα φοβηθεί τόσο ως... Δεν είχα ξαναβοηθηθεί τόσο. Και μετά έκανα αναστροφή και είδα στον καθρέφτη μπροστά μου πόσο περίεργα προπατούσα. Κάθισα στον πάγκο και μετά από 2-3 λεπτά έπεσα κάτω. Ευτυχώς που αντέδρασαν γρήγορα στο γυμναστήριο, το staff και και γενικά οι άνθρωποι, και τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιατί άμα με αυτό που έπαθα είχα αργήσει 5 λεπτά ή 10 λεπτά, θα ήμουν ήδη νεκρός. Δηλαδή, έπεσε πραγματικά χρόνος. Ήταν άσχημο. Εσύ όταν κατέρευσες, είχες τις αισθήσεις σου? Ναι, δυστυχώς, ναι. Δυστυχώς, ναι. Με έβαλαν στο φορείο, με ανέβασαν και ήταν και η μητέρα μου στο γυμναστήριο, όλος τυχαίος. Και να με ρωτάει, είσαι καλά, έπεσες κάτι. Και εγώ να προσπαθούσα να της πω ότι είναι όλα καλά, αλλά δεν μπορούσα. Ναι. Πέρασα... Η διαδρομή ήταν κάπου στα 5 λεπτά ή 10 λεπτά, μέχρι να πάμε στο νοσοκομείο. Και όλη αυτή την περίοδο ήμουν ξύπνιος και λάβανα τα πάντα. Μόνο με το που μπήκαμε στο νοσοκομείο, τότε έχασα τις αισθήσεις μου. Μετά ακολούθησαν 2 εγχειρήσεις, η μία γύρω στις 8 ώρες και η δεύτερη μετά από 2 μέρες 4 ώρες. Και όταν ξύπνησα, δεν μπορούσα να κάνω πραγματικά τα πάντα. Δεν μπορούσα να περπατήσω, δεν μπορούσα να μιλήσω. Σου λέω, δεν μπορούσα να κάνω τα πάντα που για σας εκεί έξω το πιο φυσιολογικό πράγμα, και εκείνο δεν μπορούσα να το κάνω. Η πρώτη εικόνα που είδες όταν ξύπνησες ήταν μετά από τα 2 χειρουργία? Μετά το 1, γιατί πέρασαν 2 μέρες μέχρι να κάνω το δεύτερο χειρουργείο. Επίσης, μετά το πρώτο χειρουργείο, πήγα να μιλήσω και δεν μπορούσα. Και έμαθα προσφάτως ότι ένα μέρος από το κρανίο μου είχε φύγει. Δηλαδή, οι γιατροί μου άνοιξαν το κρανίο, σταμάτησαν την αιμορραγία και μετά από 2 μέρες το ξαναέβαλαν το κρανίο εκεί.
Και πραγματικά σοκαρίστηκα, να σου πω την αλήθεια, γιατί είδα κάποιες φωτογραφίες που μου ήμουν με το φίλο μου και δεν ήξερα καν ότι εκείνη τη στιγμή δεν υπήρχε, δηλαδή υπήρχε, αλλά όχι τελείως κανένας στον εγκέφαλό μου. Είναι τρελό, αλλά έτσι είναι. Και μετά από τις 2 εγχειρήσεις, η πρώτη στιγμή που θυμάμαι, η πρώτη εικόνα, ήταν ο πατέρας μου και ένας φίλος μου. Και ναι, αυτό. 16 Μαΐου έγινε. Έμεινα 2 εβδομάδες στο νοσοκομείο, στην κλινική. Μετά από εκεί, στην 1η Ιουνίου, μεταφέρθηκα σε ένα κέντρο αποκατάστασης. Ναι. Να ρωτήσω κάτι. Οι γιατροί τι είπαν, πού απέδιδαν αυτό που έγινε, μιας και εσύ ήσουν εκτός από αθλητικός τύπος, ήσουν και πολύ μικρός. Από τη γέννα μου το είχα μάλλον, είπαν οι γιατροί. Και αυτό με τα χρόνια φούσκωνε και φούσκωνε μέχρι την ηλικία των 16 ετών που έσκασε. Και αυτό δεν μπορούσε να το προβλέψει κανείς. Δηλαδή, ακόμη και στην εθνική που πήγα, που μου κάνανε όλα τα τεστ, τώρα στον εγκέφαλο, ειδικά σε αυτή την ηλικία, δεν μπορούσε να το φανταστεί κανείς. Κατάλαβες. Βέβαια. Είναι κάτι πολύ σπάνιο, ουσιαστικά, έτσι. Πολύ σπάνιο. Μου είπαν γιατί ότι είσαι η περίπτωση 1 στο 1 εκατομμύριο. Οκ. Και έλεγα μέσα μου, μάλλον μου έλεγαν οι γιατροί και οι θεραπευτές, κοίτα, περίπτωση σαν και σένα δεν έχουμε στην Ελβετία. Οπότε, ναι μεν θα κάνεις πρόοδο, επειδή είσαι νέος και το μυαλό σου μαθαίνει πολύ εύκολα, αλλά μην σκεφτείς κάτι τρελό, δηλαδή δύσκολα θα μπορέσεις να σηκωθείς από το αναπηρικό καροτσάκι. Και λέω μέσα μου, οκ, μάλλον είχα 2 επιλογές. Η πρώτη ήταν η πιο εύκολη, να τα παρατήσω για να μην ζήσω αυτό που ζω τώρα. Και όταν είμαι μεγάλος, να λέω στα παιδιά μου, ξέρετε, τότε, στα 16 μου έγινε αυτό, αλλά ήμουν πολύ καλός στο πόλο και άμα δεν συνέβαινε αυτό, δες που ποιος ξέρει το που θα ήμουν. Η δεύτερη επιλογή ήταν να παλέψω κάθε μέρα, ώστε να γίνω πρώτα απ' όλα υγιής και να παλέψω κάθε μέρα, θεραπεία με τη θεραπεία. Και το είχα δει, πραγματικά να τριχιάζω που στο λέω, είχα δει τότε
το Μάιο του 2016 ότι κάποτε θα στα λέω αυτά τώρα. Ότι θα τα καταφέρεις και ότι θα... Ότι θα τα καταφέρω, ότι θα δουλεύω, ότι θα ξαναμιλάω, ότι θα ξανααθούλουμε. Θα φτάσουμε στο τι κάνεις τώρα. Θέλω λίγο να γυρίσω πίσω και να μου περιγράψεις λίγο τα συναισθήματά σου όταν ξύπνησες και σου έλεγαν όλοι ότι ουσιαστικά η ζωή σου έχει καταστραφεί σε σχέση με την προηγούμενη ζωή που είχες. Εντάξει, θα μπορούσες να βρεις τον δρόμο σου, αλλά σου είπαν ότι θα ζήσεις μια τελείως διαφορετική ζωή. Ποια ήταν τα συναισθήματά σου τις πρώτες μέρες? Αυτό με πλήγωσε κυρίως τις πρώτες μέρες και επίσης κυρίως επειδή το άκουγα από φίλους μου που μέχρι τα 16 μου ήταν κολλητοί, δηλαδή τους ήξερα 10 χρόνια, αν όχι παραπάνω. Και όλοι αυτοί έτσι απλά έφυγαν, μόλις έμαθαν το τι μου συμβαίνει. Ήταν πραγματικά πολύ δύσκολα, κυρίως για τους φίλους μου, που όλοι έφυγαν, εκτός από 2 αληθινούς μου φίλους, αλλά μέχρι εκεί, ναι. Δηλαδή, από όλους τους φίλους που είχα, γιατί όταν είσαι πετυχημένος αθλητής, όλοι σου κολλάνε, δηλαδή φίλοι, κοπέλες, πες ό,τι θες, αλλά μέχρι με το που γίνει στραβή, μόνο οι αληθινοί μένουν. Είναι αυτό που λέμε ότι μέσα σε κάθε κακό βρίσκεις κάτι καλό. Ένα από τα καλά είναι αυτό, ότι κατάλαβες ποιοι είναι οι πραγματικοί σου φίλοι. Και θέλω να σου πω επίσης ότι ναι μεν είχα ότι μου συμβαίνει, αλλά είχα επίσης 2 επιλογές. Ήταν ή να τα παρατήσω και να λέω το κοιτώ, ή να πολεμήσω κάθε μέρα, μέρα με τη μέρα. Και αυτό ήθελα είναι που θέλω να πω στους ανθρώπους ότι είστε μόνο ότι είστε ότι πείσετε τον εαυτό σας ότι είστε. Δηλαδή, για παράδειγμα, άμα έχεις μια δουλειά και λες το αθλητικό μου είναι χάλια, οι φίλοι μου είναι χάλια, η κοπέλα μου είναι χάλια, τότε μάντεψε. Θα γίνουν όλα ακριβώς όπως τα λες. Αλλά άμα μου πεις ότι θα το προσπαθήσω, μέρα με τη μέρα θα γίνω καλύτερος, τότε ο κόσμος σου αλλάζει τελείως. Μίλησε μου λίγο για την αποκατάστασή σου, πώς την ξεκίνησες από τη στιγμή που είπες ότι θα τα καταφέρω και έβαλες πλώρη προς το να τα καταφέρεις. Πώς ήταν η περίοδος αυτή από την αρχή μέχρι τα πρώτα αποτελέσματα που είδες? Κοίτα, στην αρχή ήταν πάρα πολύ δύσκολα, γιατί στην αρχή, όπως και όλες στις αρχές, δεν βρίσκουμε εύκολα αποτελέσματα. Δηλαδή, πρέπει να το πείσεις, να το κάνεις πολύ καιρό για να δεις αποτέλεσμα. Οπότε, ναι, σκέφτηκα, μη σου πω ψέματα, να τα παρατήσω. Αλλά λέω, ρε φίλε, όχι με μένα. Δεν θα γίνω αυτός που όλοι νομίζουν. Ίσως έχει να κάνει και με το χαρακτήρα μου. Ότι άμα μου πεις ότι κάτι δεν γίνεται, φίλε, δεν ξέρω πόσο καιρό θα πάρει, αλλά θα σου δείξω, θα σου αποδείξω ότι γίνεται. Πάλι στο σέμο, sorry. Μου πήρε
σχεδόν 5 μήνες να ξανασηκωθώ. Αυτό συνέβη τον Σεπτέμβριο του 2016. Μέχρι τότε που λες, ήμουν 5 μήνες, έμενα 5 μήνες στο κέντρο αποκατάστασης, που εγώ ήμουν παιδί, δηλαδή 16 χρονών, και όλοι οι υπόλοιποι, ο μέσος όρος που λες, ήταν από 50 και πάνω. Και σκέψου όλοι οι άλλοι σου φίλοι να σε έχουν παρατήσει, να είναι έξω, κάπου να είναι έξω. Να κάνουν την εφηβική ζωή, τέλος πάντων. Τη ζωή, με τις προόδους τους κι αυτοί. Και εγώ να είμαι σε ένα δωμάτιο με έναν τύπο που δεν το ξέρω και να είναι σχεδόν 40 χρόνια μεγαλύτερος μου. Δηλαδή αυτό ήταν δύσκολο. Αλλά ναι, το έβαλα πείσμωσα ότι μαλάκα, θα βγω από εδώ όσο πιο γρήγορα γίνεται. Και έτσι και έγινε. Σε 5 μήνες ήμουν ήδη όρθιος και πήγα σπίτι. Σε 5 μήνες, Σε 5 μήνες. Πολύ γρήγορα. Σε 5 μήνες. Είναι όντως πολύ γρήγορα. Την ομιλία σου πότε την απέκτησες? Κοίτα, σε 2 μήνες ή σε 3 μήνες ήταν πολύ δύσκολο να επικοινωνήσω με κάποιον. Δηλαδή θυμάμαι ότι έγραφα στο κινητό μου λέξεις. Δηλαδή λέξεις, όχι ολοκληρωμένες, γιατί το μυαλό μου είχε τρελαθεί. Δηλαδή ούτε να γράφω δεν ήξερα. Δηλαδή τίποτα. Σαν να έχεις ξεχάσει αυτά που είχες Ναι. μάθει. Δηλαδή, ήταν η λέξη στο μυαλό μου, αλλά ώστε στο να πάει η σκέψη από τον εγκέφαλο στο χέρι, για παράδειγμα, αυτό δεν το ήξερε. Κατάλαβες. Οπότε έγραφα άκυρες λέξεις. Θέλω να πω κάτι ακόμη σχετικά με τους θεραπευτές, ότι έκανα την καλύτερη δουλειά που μπορούσαν να κάνουν με μένα. Απλά εγώ είχα το mindset που ήθελα να καταφέρω όλο και παραπάνω. Δηλαδή, έχω μαλώσει με θεραπευτές και με γιατρούς, γιατί μου λένε ότι η στατιστική δείχνει μέχρι εκεί. Και πραγματικά εκνευρίζομαι με το θέμα ότι πού ξέρεις ότι εγώ δεν μπορώ να το πάω λίγο παραπέρα. Να καταφέρω κάτι πιο εκεί. Το απέδειξες τελικά. Ακριβώς. Ποια ήταν η πρώτη πρόοδος που είδες και του σου έδωσε έτσι κίνητρο και λες τα καταφέρνω και σου έδωσε έτσι ένα κίνητρο παραπάνω? Σίγουρα ότι άρχισα μέσα σε 5 μήνες να ξαναπερπατάω. Από εκεί και πέρα, πραγματικά, δεν με σταματούσε τίποτα. Ούτε το ότι θα πούν οι άλλοι, ούτε τίποτα.
εστιασμένος σε ένα στόχο. Και αυτός ήταν να φύγω από το κέντρο αποκατάστασης. Που σου ξαναλέω, δεν είχαν κάτι θεραπευτές, ούτε γιατροί. Απλά εγώ δεν άνοιγα εκεί πέρα. Οπότε, στα 16 μου, ακόμη, τον Σεπτέμβριο του 2016, έφυγα από το κέντρο αποκατάστασης και πήγαινα σπίτι μου μόνο τα Σαββατοκύριακα. Δηλαδή, από το Σεπτέμβριο μέχρι το Δεκέμβριο, ήμουν μεν κάθε μέρα εκεί, αλλά το Σαββατοκύριακο είχα το ελεύθερο να πάω σπίτι μου. Και ναι, αυτό. Έχασα 3 σωλικά χρόνια, ξεκινώντας από το Δεκέμβρη, όχι μάλλον τον... Σεπτέμβριο που ξεκινάει το σχολικό έτος. Όχι στην Ελβετία. Δηλαδή, στην Ελβετία ξεκινάει Αύγουστο. Αλλά από τον Ιανουάριο του 2017 ξεκίνησα και πάλι σχολείο. Αυτή τη φορά 3 φορές. Δηλαδή, 3 φορές πήγαινα σχολείο. Και τις υπόλοιπες 2 έκανα θεραπείες. Και μετά το Σαββατοκύριακο σπίτι μου. Εννοείται πως όταν βγήκα από εκεί μέσα έφυγα κατευθείαν για το γυμναστήριο. Δηλαδή σκέψου πόσο... Δηλαδή θέλει και τρέλα, πραγματικά θέλει και τρέλα αυτό που έκανα. Σκέψου ότι ούτε καν 5 μήνες πριν έγινε αυτό που έγινε και τώρα το Σεπτέμβρη με το που πάρω το OK να φύγω, έτρεξα κατευθείαν στο γυμναστήριο και από το Σεπτέμβρη του 2016 μέχρι και τώρα δεν έχω σταματήσει να πηγαίνω. Οι γιατροί δεν σου είπαν ότι μην πιεστείς, μην κάνεις, μπορεί να ξαναέχεις κανένα θέμα? Κοίτα, οι γιατροί μου, ο γιατρός που με χειρούργησε, είπε ότι ναι μεν υπάρχει μια πιθανότητα, όπως και σε όλους τους ανθρώπους, αλλά αυτή είναι 0,0001. Δηλαδή, σαν να σε πατάει λεωφορείο ένα πράγμα. Κατάλαβες. Οπότε, συνέχισα μάλλον στο γυμναστήριο και σκέψου ότι πήγαινα από τον Ιανουάριο του 2017 σχολείο 3 φορές την εβδομάδα και 2 φορές στη θεραπεία. Όλη την εβδομάδα το απόγευμα πήγαινα γυμναστήριο. Και ναι, τελείωσα τον πρώτο χρόνο, τον Αύγουστο, και μετά επανάλαβα 2 χρόνια. Το Λύκειο που είναι εκεί. Ή μάλλον το γυμνάσιο, που είναι εκεί. Οπότε στα 19 μου το τελείωσα το γυμνάσιο, έχοντας 3 απολυτήρια. Και πήγα σε ένα σχολείο με την κατεύθυνση που ήθελα πριν γίνει αυτό το ατύχημα. Και ναι, αυτό. Οπότε... Όταν ξαναγύρισες πάλι στα βιβλία και τα λοιπά, δυσκολεύτηκες πολύ να ξαναπείς ρυθμούς? Όταν γύρισες πάλι στην εκπαίδευση, ναι, full,
Δυσκολεύτηκες πολύ με το διάβασμα, τα βιβλία κτλ? Σίγουρα. Δηλαδή θυμάμαι ότι δεν μπορούσα καν να διαβάσω ή μπορούσα να υπολογίσω μέχρι το 10. Ήταν ζώρικο, αλλά με το πείσμα γίνεται, και όταν πιστεύεις στον εαυτό σου, γίνονται τα πάντα. Αρκεί να το πιστέψεις. Οπότε ναι, στα 19 μου άρχισα το Λύκειο και στα 21 μου το τελείωσα. Δηλαδή ήμουν με παιδιά στα 19 μου που ήταν 15-16 max. Και αυτό επειδή δεν έφταγα σε κάτι, με πείραξε πολύ. Δηλαδή, αλλά έτσι είναι η ζωή. Δηλαδή, άμα την αφήσεις, θα σε πάει όπου να είναι, αλλά άμα τη τραβήξεις... Μόλις τελείωσε το Λύκειο, με τι ασχολήθηκες, με τι ασχολείσαι τώρα? Ασχολούμαι, σπουδάζω μάλλον, σπουδάζω ως κοινωνικός λειτουργός, δηλαδή που πάω σε σχολεία και βοηθάω παιδάκια με ειδικές ανάγκες. Για παράδειγμα, πέρσι πήγα σε ένα σχολείο και βοηθούσα 3 παιδάκια με σύνδρομο Down. Και αυτά μου λέγαν πολλές φορές ότι κάναμε μια άσκηση, για παράδειγμα. Εγώ τους βοηθούσα να κάνουν τις ασκήσεις, ναι μεν πιο ήπιες από ότι στο κανονικό σχολείο, αλλά και πάλι ήταν ασκήσεις και έπεσα μαζί τους. Και μου λέγανε πάρα πολλές φορές ότι αυτό δεν μπορώ να το κάνω. Και τους λέω, ναι μεν δεν μπορείς να το κάνεις τώρα, αλλά άμα πιστέψεις στον εαυτό σου και το επαναλαμβάνεις κάθε μέρα, στο τέλος θα την κάνεις την άσκηση. Και αυτό ισχύει πραγματικά με όλα στη ζωή. Εμείς οι άνθρωποι, είμαστε ικανοί για πάρα πολλά περισσότερα πράγματα από ό,τι μπορούμε. Τώρα, υπάρχουν κάποια πράγματα που δεν μπορείς να κάνεις, έχεις κάποια κατάλοιπα από αυτό? Κοίτα, ακόμη κάνω θεραπείες κάθε μέρα. Δηλαδή, κάνω μεν 3 φορές την εβδομάδα θεραπείες με θεραπευτή, αλλά κάθε μέρα πρέπει να κάνω κάποιες ασκήσεις. Ναι, κάποιες ασκήσεις. Δηλαδή, πρέπει να διαβάζω δυνατά, μισή ώρα κάθε μέρα, αλλά κάθε μέρα. Ή στη φύσιο που κάνω ασκήσεις, παράλληλα με το γυμναστήριο. Ή στην έργο, που είναι για το χέρι. Αλλά, για παράδειγμα, ακόμη δεν μπορώ με το δεξί μου χέρι να χρησιμοποιήσω ψαλίδι, για παράδειγμα. Μικρά πράγματα τέτοια. Μικρά πράγματα, ευτυχώς. Ευτυχώς. Είπες ότι ασχολείσαι με τον αθλητισμό. Τι κάνεις τώρα? Τώρα κάνω bodybuilding εδώ και 3 χρόνια και με έχει βοηθήσει πάρα πολύ και μου έχει διδάξει πάρα πολλά πράγματα το bodybuilding. Γιατί, για παράδειγμα, ότι
άμα έχεις ένα πλάνο, μπορεί να μην σου βγει στην πρώτη εβδομάδα ή σε ένα μήνα. Αλλά άμα το συνεχίσεις για χρόνια, τότε θα σου έρθουν τα αποτελέσματα. Οπότε ναι, κάνω bodybuilding, αλλά παράλληλα διαβάζω και νιώθω πως υπάρχουν πολλά διαφορετικά πράγματα από η φυσική σου κατάσταση. Δηλαδή, θέλω κάθε μέρα να βελτιώνομαι σε όλα τα επίπεδα της ζωής μου. Τα όνειρά σου για το μέλλον ποια είναι? Τα όνειρά μου, δηλαδή, έχω ένα βασικό όνειρο, να βοηθήσω όσα περισσότερα παιδιά μπορώ με βάση την ιστορία μου και να δώσω ελπίδα σε όλα τα παιδιά του κόσμου και σε ανθρώπους που βρίσκονται σε ένα αδιέξοδο που δεν βλέπουν παραπέρα. Σε αυτούς τους ανθρώπους έχω να πω ότι μάγκες υπάρχει δρόμος. Okay. Θες να πεις κάτι άλλο δικό σου έτσι για κλείσιμο, τελευταίο? Νομίζω είπες ωραίο μήνυμα για το τέλος, απλά ρωτάω, μήπως θες να πεις κάτι άλλο. Παραδίδω μαθήματα life coaching, να το πούμε και αυτό, παράλληλα με τις σπουδές μου, με βάση τη δικιά μου εμπειρία, να βοηθήσω κόσμο να καταδείξει τα όνειρά του. Εδώ στην Ελλάδα αυτό? Και στην Ελλάδα. Έχω ένα site, Be Your Own Hero, που αυτό είναι το μότο μου. Δηλαδή, Be Your Own Hero, δεν θα έρθει κανείς να σε σώσει. Μόνο άμα πείσεις τον εαυτό σου ότι μπορεί να κάνει κάτι και άμα πιστέψεις στον εαυτό σου, μπορείς να κάνεις τα πάντα. Οπότε, ναι, παραδίδω μαθήματα και στην Ελλάδα, αλλά κυρίως στην Ελβετία. Και κάνω επίσης και ομιλίες σε σχολεία, σε κέντρα αποκατάστασης, για να δουν τα παιδιά το ζωντανό παράδειγμα ότι άμα πείσεις τον εαυτό σου κάτι, γίνεται.